Για ένα ακόμα καλοκαίρι, η νέα οικείωση του πολιτισμού διοργανώνει πλούσιες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Οι φετινές εκδηλώσεις είναι αφιερωμένες στα 90 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή και γίνονται από το Μορφωτικό και Πολιστικό Σύλλογο της Νέας Κύου σε συνεργασία με την ΚΕΔΑΜ και το Δήμο Άργους Μυκηνών. Εγκαινιάζουμε και φέτος το πολιτιστικό καλοκαίρι 2012 εδώ στη Νέα Κύο, με την πρωτοβουλία κυρίως των συλλόγων του Μορφωτικού και του Πολιτιστικού Συλλόγου της Νέας Κύου, με τη σοβαρή συμπαράσταση, τη σημαντική συμπαράσταση της ΚΕΔΑΜ και φυσικά του Δήμου Άργους Μυκηνών, που υπό τη σκέπη του γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις. Ως Δήμος Άργους Μυκηνών έχουμε φροντίσει, νομίζω πολύ καλύτερα σε σχέση με πέρσι και τις άλλες χρονιές, να έχουμε ένα περιβάλλον καθαρό, ένα περιβάλλον στις παραλίες όπου κατά κύριο λόγο θα γίνουν αυτές οι εκδηλώσεις εδώ της Νέας Κύου, που θα μπορέσει να φιλοξενήσει τον κόσμο που θα έρθει από τις περιοχές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον Πολιτιστικό και τον Μορφωτικό Σύλλογο και την ΚΕΔΑΜ για την διοργάνωση αυτών των εκδηλώσεων, όπου είναι ένας θεσμός ο οποίος συνεχίζεται και έρχεται από πολύ μακριά από το παρελθόν, με μεγάλη παράδοση. Η νέα οικείωση του πολιτισμού συνεχίζει, είναι εδώ και παρά τις δύσκολες εποχές, νομίζω ότι είμαστε υποχρεωμένοι με όποια μέσα έχουμε να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτή την παράδοση και οι εκδηλώσεις εδώ στη Νέα Κύο να συνεχιστούν απρόσκοπτα όπως γίνονταν όλα αυτά τα χρόνια. Οι φετινές εκδηλώσεις, οι καλοκαιρινές εδώ στη Νέα Κύο, φέτος θα έχουν ένα ιδιαίτερο χρώμα. Ας μην ξεχνάμε ότι φέτος συμπληρώνονται 90 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Εμείς, λόγω καταγωγής εδώ στην Κύο, θέλουμε να αναδείξουμε αυτό το γεγονός, το οποίο βέβαια δεν αφορά μόνο την Κύο, αλλά όλο τον ελληνικό κόσμο, γιατί οι επιπτώσεις της Μικρασιατικής καταστροφής σε στρατιωτικό, πολιτικό, οικονομικό και κοινωνικό επίπεδο επηρέασαν όλη την Ελλάδα. Έτσι, όπως βλέπετε και στην αφίσα μας, έχει μια σκηνή από την καταστροφή της Σμύρνης, αυτό το νόημα έχει. Ένα τριήμερο θα είναι αφιερωμένο ακριβώς στα 90 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Έτσι, την Παρασκευή στις 10 Αυγούστου, σε 9 η ώρα το βράδυ, στο προάβλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου, θα υπάρχει μια θεατρική παράσταση, η οποία λέγεται «Αγγέλα Παπάζογλου». Τον επώνυμο ρόλο θα ερμηνεύσει η ηθοποιός Άννα Βαγενά. Την Κυριακή, στις 19 του μηνός Αυγούστου, στο ναό της Θεομάνας θα γίνει επιμνημόσυνη δέηση για τους δανόντες στη Μικρασιατική καταστροφή, με ομιλίες και καταθέσεις στεφάνων. Και επίσης, την Κυριακή 5 Οκτώβου θα προηγηθεί, δηλαδή στον αύριο χώρο του Λαογραφικού Μουσείου της Νέας Κύου, θα έχουμε ομιλία με θέμα τη Μικρασιατική καταστροφή, αίτια της Μικρασιατικής καταστροφής και επιπτώσεις αυτής που είχε στην Ελλάδα γενικότερα. Θα μιλήσει ο καθηγητής της πολιτικής ιστορίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο κύριος Θάνος Βερέμης. Θα είναι μια πάρα πολύ σημαντική ομιλία και καλό θα ήταν ο κόσμος να έρθει να την ακούσει, όπως και θα πρέπει να παρακολουθήσει και όλες τις εκδηλώσεις που θα γίνουν στη Νέα Κύο. Για τις υπόλοιπες εκδηλώσεις θα σας μιλήσει η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, η κυρία Κατριλιώτη. Μετά την πρώτη συνεργασία του Μορφωτικού και του Πολιτιστικού Συλλόγου Νέας Κύου που έγινε πέρσι, αποφασίσαμε να ενώσουμε και πάλι τις δυνάμεις μας και να συνεχίσουμε το δημιουργικό μας έργο. Πέρσι ήταν ένα πείραμα το οποίο, χωρίς την πίστη στην αξία της υπεύθυνης συνεργασίας και της υπέρβασης των διαφορών προς εξυπηρέτηση του κοινού καλού, δεν θα είχε πετύχει. Ο κόσμος αγκάλιασε με ενθουσιασμό από την αρχή αυτή την κίνηση. Φέτος λοιπόν θεωρούμε ηθική δέσμευση τη συνέχισή της, με την πεποίθηση ότι μόνο με τον πολιτισμό οι τοπικές κοινωνίες μπορούν να ορθώσουν το ανάστημά τους. Στοχεύουμε στο ποιοτικό θέαμα, προβάλλοντας κάθε μορφή τέχνης και αυτοέκφρασης που συνιστά ουσιαστική ψυχαγωγία. Οι εκδηλώσεις μας αρχίζουν το Σάββατο στις 30 Ιουνίου, όπου η θεατρική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου θα παρουσιάσει τα θεατρικά έργα «Η Πριγκιπέσα και ο Φαντασμένος» σε σκηνοθεσία και διδασκαλία της Εύης Σταθακοπούλου. Τη Δευτέρα, στις 16 Εβδόμου, στο προάβλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου, η παιδική οικογενειακή σκηνή της ΚΕΔΑΜ, σε συνεργασία με την καλλιτεχνική εταιρεία Παρών, θα παρουσιάσει το κλασικό αριστούργημα του Όσκαρ Ουάιλντ, το Αηδόνι και το Τριαντάφυλλο. Η εκδήλωση αυτή είναι οργάνωση της ΚΕΔΑΜ.
το Σάββατο στις 21 Εβδόμου το πρωί από τις 8.30 έως τις 2.30 στο προάβλιο του Δημοτικού Σχολείου θα γίνει εθελοντική αιμοδοσία. Το βράδυ στις 9 η ώρα στην πλατεία Δημάρχου Κατριλιώτη θα υπάρχει παράσταση Καραγκιόζη από το Θέατρο Σκιών του Άθο Δανέλη. Την Κυριακή στις 22 Εβδόμου στην πλατεία Δημάρχου Κατριλιώτη τα παραδοσιακά τμήματα χορού του Πολιτιστικού Συλλόγου θα παρουσιάσουν χορούς από την Κρήτη, τις Κυκλάδες, τα Δωδεκάνησα και τη Μακεδονία. Την Τετάρτη, στις 25 Εβδόμου, στο προάβλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου, οι συγγραφείς Γιολάντα Τσορώνη και η Άντα Ευαγγέλου θα παρουσιάσουν τα βιβλία τους «Το παλιό σχολείο» και «Οι σκανταλιάρδες πιτσιρικάδες». Είναι ένα ταξίδι στο χθες και στο σήμερα, δηλαδή πώς ήταν το σχολείο παλιά, στα χρόνια τα δικά μας και πώς είναι σήμερα. Την Παρασκευή, στις 22 Εβδόμου, στην εξέδρα της Νέας Κίου, θα γίνει συναυλία με τον Μάνο Παπαδάκη. Είναι οργάνωση και ΔΑΜ. Την Κυριακή, στις 29 Εβδόμου, στην πλατεία Δημάρχου Κατριλιώτη, θα γίνει η προβολή της παιδικής ταινίας «Νέμο». Και στο τέλος, τα παιδιά θα μπορέσουν να ζωγραφίσουν και να κάνουν κατασκευές. Την Τετάρτη, στις 1/8 του 2012, στην πλατεία Δημάρχου Κατριλιώτη, θα γίνουν μοντέρνοι χοροί. Είναι μια χορευτική αναδρομή ανά τον κόσμο από το 1920 έως σήμερα, σε χορογραφίες της Πόπης Γιαλάκη. Την Τετάρτη, στις 8/8, στο παλιό γήπεδο της Νέας Κίου, θα γίνει συναυλία με τη Γλυκερία, την Τιλέ Κοκ και την Αρετή Κατιμέ. Είναι τη συναυλία τη διοργανώνει η ΚΕΔΑΜ. Την Παρασκευή, στις 18/8, στο Πάρκο Εθνικής Αντίστασης, θα γίνει λαϊκό γλέντι με σουβλάκια, κρασί και ζωντανή μουσική. Και θα τελειώσουμε την Παρασκευή, στις 23/8, στην πλατεία Δημάρχου Κατριλιώτη, όπου τα χορευτικά τμήματα του Μορφωτικού Συλλόγου θα παρουσιάσουν χορούς από τη Θράκη, την Κεντρική Μακεδονία, τη Σέριφο, τη Σύφνο και την Κύθνο. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε το Δήμο Άργους Μυκηνών και την ΚΕΔΑΜ γιατί πίστευσαν στις δυνάμεις μας και με την οικονομική ενίσχυση που μας παρέχουν, μας δίνουν τη δυνατότητα να συνεχίσουμε την παράδοση και να διατηρήσουμε την ονομασία Κύος του Πολιτισμού. Επίσης, θα ήθελα να ζητήσω και ένα συγγνώμη εκ μέρους της Προέδρου του Μορφωτικού Συλλόγου, της κυρίας Δήμητρας Καλογεροπούλου, η οποία δεν μπόρεσε να παραστεί. Ως Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΑΜ, υλοποιούμε τις εντολές του Δημήτρη Καμπόσου, που έχουν να κάνουν του Δημάρχου μας, που έχουν να κάνουν με τη διατήρηση των παραδόσεων του κάθε τόπου ξεχωριστά, σε ένα περιβάλλον καλλικρατικό, το οποίο τίνει και θέλει να τα ισοπεδώσει και να τα εξαφανίσει όλα. Η διατήρηση πολιτικής ταυτότητας της Νέας Κίου είναι πολιτική μας βούληση και έτσι στηρίζουμε τις δράσεις των πολιτιστικών συλλόγων για την υλοποίηση των φετινών εκδηλώσεων. Και νομίζω ότι από όσα εισπράξαμε και ακούσαμε από τους προλαλήσαντες, ότι και η τοπική κοινωνία και η κοινωνία της Νέας Κίου είναι ευχαριστημένη και ικανοποιημένη από την μέχρι τώρα δράση μας.